κατεβάζοντας τα χέρια, το σουτιέν, αν δεν έχει και δεν έχει μετακινηθεί καθόλου. Δεν έχει μετακινηθεί καθόλου. Διότι είναι η σωστή περίμετρος εδώ και είναι και το σωστό καπ που μπαίνει μέσα. Ερχόμενο εδώ κάνει όλη τη ζημιά που λέμε. Επειδή το αναφέρατε, θα ήθελα να γυρίσει για να δείξουμε την πλάτη. Γιατί τις περισσότερες φορές έχουμε δει σουτιέν που η πλάτη είναι πιο πάνω από το στήθος. Ακριβώς. Δηλαδή δεν εννοώ η πλάτη, εννοώ το... Ναι. Η πλάτη είναι ακριβώς επίπεδη με το έδαφος. Ναι. Όταν φοράμε το σουτιέ μας θα είναι ίσιο επίπεδο με το έδαφος. Και όχι να ανεβαίνει προς τα πάνω. Αν ανεβεί προς τα πάνω, αν αυτό εδώ ανεβεί, κάπως σημαίνει έτσι, ότι αυτό θα τραβήξει προς τα κάτω. Ναι. Εδώ θα πιέζει εδώ τους ώμους και έχουμε μετά τα προβλήματα στον αυχένα. Γι' αυτό θα πάρουμε εμείς το μέγεθος της κάθε κοπέλας, παίρνουμε 2 μεγέθη. Παίρνουμε ένα μέγεθος το οποίο θα σας δείξω γιατί είναι πολύ σημαντικό. Όταν λέμε ότι εφαρμόζουμε σουτιέν, παίρνουμε ένα μέγεθος του σώματος σε περίμετρο και αυτό μας δίνει τον αριθμό 34, 36, 38. Και μετά παίρνουμε άλλο μέγεθος εδώ, το αφήνουμε ελαφρά να πέσει και αυτό μας δίνει το A, B, C, D, double D κλπ. Άρα κάνουμε 2 μετρήσεις, δηλαδή έχουμε σώμα και στήθος που είναι το ένα πάνω στο άλλο. Θα πρέπει να πάει να αλλάξει. Ναι, γιατί θα... Ωραία, ας πάει τώρα. Ναι. Θα σηκωθώ, Ρίκο, θα σηκωθώ. Λοιπόν, ας πάει να αλλάξει τώρα γιατί έχω κάποιες ερωτήσεις να σας κάνω για αυτά τα σουτιέν. Λίγο πολύ έχουμε συνηθίσει τα σουτιέν που φοράμε να μην είναι τόσο δαντελέ, γιατί θεωρούμε ότι έχουν καλύτερη στήριξη, έχουν τη βάτα, έχουν το ένα, έχουν το άλλο. Αυτά έχουν την ίδια στήριξη που θα έχει και ένα σουτιέν, ας πούμε, λίγο πιο... Εννοάτε αυτά που έχουν δαντέλα. Ναι. Αυτή η ερώτηση είναι η καλύτερη που μου έχετε κάνει. Για 2 λόγους. Έχει να κάνει και με τη γυναίκα και με τον άντρα αυτή η ερώτηση. Λοιπόν, δεν έχει σημασία πόσο λεπτό είναι αυτό. Καθόλου σημασία. Η στήριξη, ολόκληρη στήριξη βρίσκεται εδώ. Ας πούμε, θα έλεγε κανείς πού είναι αυτό. Λοιπόν, θα έλεγε κανείς, βλέποντας αυτό που δείχνουμε τώρα, που το δείχνει ο Ρίκος τώρα. Και... δεν παίζεστε, μιλάμε πλάνα. Σήμερα παίρνετε τέλεια γιατί σας άρεσε το θέμα. Λοιπόν, θα σας φτιάξω εγώ μετά. Λοιπόν, και σε σχέση με αυτό. Ναι. Ότι θα έλεγε ότι κανείς ότι αυτό, ας πούμε, έχει καλύτερη στήριξη, γιατί έχει τη βάτα, γιατί έχει πιο χοντρό ύφασμα. Καμία διαφορά. Καμία διαφορά. Αν δεν στηρίξω εγώ το σουτιέν μου από εδώ με τη σωστή περίμετρο, με το να φτιάξω σωστά την τυράντα, δεν θα μου το στηρίξει ούτε αυτό ούτε τόσο χοντρό. Δεν έχει τίποτε να κάνει το ύφασμα. Είναι μόνο η βάση εδώ πώς θα στηριχτεί. Δηλαδή, αν σε ένα σπίτι δεν βάλεις θεμέλια. Όσο μεγάλο και αν είναι το στήθος. Όσο μεγάλο και αν είναι. Μιλούμε για double G, H, τώρα έχουμε πάει μέχρι το K. Συγγνώμη. Λοιπόν, τι είναι το K? Να σας πω και κάτι. Εδώ στην Κύπρο έχουμε μάθει ότι είναι το B. 34 B, 34 C. Οι περισσότερες γυναίκες B φοράνε. Ξέρετε ποιο είναι στις πωλήσεις πρώτο? Ποιο? Είναι το E. Είναι το E, το οποίο είναι, θα πούμε, A, B, C, D, double D, E. Το 6ο μέγεθος είναι πρώτο στις πωλήσεις και στα μπικίνι και στα σουτιέν. Διότι τώρα οι κοπελίτσες και με τη διατροφή και με διάφορα άλλα πράγματα. Έχουν μεγαλύτερο στήθος. Ναι, έχουν και τις ορμόνες μέσα. Ειδικά τη διατροφή, το αντισυλληπτικό, οι ορμόνες αυτές. Και ενώ είμαστε στενή περίμετρος, αναπτύσσουμε στήθος. Εκείνο το στήθος πρέπει να στηριχτεί. Ταυτόχρονα όμως δεν πρέπει να στηριχτεί εις βάρος της περιμέτρου. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι αν δώσω μεγαλύτερο καπ θα δώσω και μεγαλύτερη περίμετρο. Κατ' ουδένα λόγο. Το ένα είναι διαφορετικό από το άλλο. Ερχόμαστε λίγο στα push-up που μου είχατε πει. Να το αυτό. Αυτό είναι ένα πολύ φυσικό push-up σουτιέν. Εμείς τι κάνουμε τώρα? Τι εννοούμε με push-up? Εννοούμε είναι αυτόν το οποίο σπρώχνει αυτό προς τα πάνω για να κάνει περισσότερο. Είναι τέτοια η κατασκευή του που μας προβάλλει το στήθος πιο εντυπωσιακό εδώ. Κάνει το λεγόμενο cleavage πιο δυνατό. Εμείς
σε περιπτώσεις που έχουμε κοπέλες οι οποίες έχει ξεφύγει λίγο το στήθος από τη μασχάλη, με μια ελαφρά κίνηση βάζουμε το χέρι εδώ και φέρνουμε το στήθος όσο μπορούμε μέσα. Ταυτόχρονα την ίδια στιγμή φτιάχνουμε και την τυράντα όσο πρέπει. Η τυράντα θέλει φτιάξιμο, φαίνεται. Ναι. Βλέπετε υπάρχει κάποια διαφορά. Ναι. Και δεν χρειάζεται πάλι να σφίξω το σουτιέν περισσότερο. Εδώ έχω κανονική, πάλι γύρισε λίγο Ροξάνας. Έχω κανονική, την περίμετρο εδώ είναι τέλεια, είναι επίπεδη και δεν χρειάζεται να βγει περισσότερο. Και αν αυτό το στήθος εγώ τώρα θέλω να το κάνω ακόμα πιο εντυπωσιακό, πάλι με ανώδυνα μέσα το κάνω. Γύρισε λίγο εδώ γιατί θέλουμε την κάμερα τώρα, γύρισε turn to me. It's okay. Λοιπόν, μια χαρά, ο σκηνοθέτης μου είναι προσεκτικός και παίρνει γενικό πλάνο τώρα. Ευχαριστώ, Ερικό. Λοιπόν, άρα... Και το στήθος μας έχει γίνει ακόμα πιο πλούσιο τώρα. Προσθέτοντας μόνο τη σιλικόνη. Ρωτάνε και είναι μια εύλογη ερώτηση, την κάνουν τηλεθεάτριες. Είχαν ακουστεί διάφορα πράγματα για την πανέλα εδώ από κάτω. Ναι. Εάν αυτό μπορεί να μας κάνει ζημιά. Να σας πω ότι έχω φορέσει και σουτιέν, ας πούμε, που είχα δοκιμάσει και δεν το πήρα τελικά. Που έμπαινε η μπανέλα εδώ στο κέντρο, δηλαδή με ενοχλούσε εδώ. Ήτανε τόσο σφιχτή, ενώ ήταν εντάξει το κάπ, ήταν εντάξει η περίμετρος, ήταν μικρό αυτό εδώ από κάτω και έμπαινε μέσα και έσπρωχνε προς το στήθος. Μπορεί να μας κάνει ζημιά? Βεβαίως. Βεβαίως, έχουν απόλυτο δίκαιο. Άρα τι μετράμε? Μετράμε και αυτό, δηλαδή πρέπει αυτό να είναι... Αυτό μας το δίνει το δεύτερο μέτρημα που είναι το καπ. Γι' αυτό το έχετε λίγο πιο χαλαρό. Ακριβώς. Δηλαδή, αυτή η πανέλα, η σωστή πανέλα, όχι μόνο δεν βλάφτει, αλλά επιβάλλεται. Δεν την νιώθεις κιόλας. Επιβάλλεται, διότι πρέπει, όπως είπαμε, να κρατηθεί το στήθος. Ναι. Όλη μέρα να κρατηθεί το στήθος. Πρέπει να προσέξουμε όμως ότι αυτή η πανέλα από την ώρα που θα γίνει η εφαρμογή είναι σωστή. Σηκώνουμε τα χέρια. Can you extend your hands as much as you can, both of them? Κάνουμε τα χέρια ψηλά. Όσο μπορούμε, εμείς τους λέμε μέχρι το ταβάνι. Ναι. Και βλέπεις ότι δεν μετακινείται. Ναι, αν δεν μετακινηθεί, αυτή είναι η πιο απότομη κίνηση που μπορεί να κάνει μια κοπέλα. Και καλό είναι να την κάνουν εκεί που πάνε και αγοράζουν σουτιέν. Όταν το φορέσουν, να ψηλώσουν τα χέρια ψηλά και είναι η πιο απότομη κίνηση. Αν δεν φύγει εκείνη τη στιγμή, δεν θα φύγει. Ναι. Μάλιστα, λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας για ακόμη μια φορά. Χαίρομαι κάθε φορά που είσαστε εδώ γιατί μαθαίνουμε καινούργια πράγματα. Είναι όσο εξελίσσεται. Να πούμε ότι είδαμε αυτή την είδηση στο διαδίκτυο και σας πήραμε τηλέφωνο σε μια ιστοσελίδα που έχει ιατρικά θέματα. Και καλά κάνετε, διότι πιστεύω ότι εσείς στα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι που κατά κάποιον τρόπο έχουμε υποχρέωση εμείς να διαφωτίσουμε τη γυναίκα πάνω σε ένα τόσο σημαντικό θέμα που συνδυάζει ομορφιά και υγεία. Ναι, και τα δύο. Ναι, και τα δύο εξίσου, ναι. Και αυτό που θα έλεγα, επειδή λέγω τώρα ομορφιά, είναι ότι άφοβα φορέστε σουτιέν με δαντέλα, σας κρατάει εξίσου. Ναι, και εκείνο που θέλω να πω είναι ότι είναι η αδυναμία των ανδρών. Είναι, ναι. Το δαντελένιο σουτιέν είναι η αδυναμία όλων των ανδρών. Και να μην φοβόμαστε, γιατί αν τα εφαρμόσουμε σωστά και αγοράσουμε τα σωστά, τότε θα έχουμε και επειδή πάντοτε ό,τι φορέσουμε, ό,τι κάνουμε είναι για τους άντρες, ας φροντίσουμε και το εσωτερικό. Και για τους εαυτούς μας. Λέω εγώ, προσθέτω. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλό υπόλοιπο της ημέρας. Ευχαριστούμε, καλές γιορτές. Να πάρουμε χρήσιμες συμβουλές για χριστουγεννιάτικη διακόσμηση αμέσως μετά. Επιστρέφουμε, μας περιμένει με υπομονή η κυρία Σάντρη Λισάνδρου εκεί.